Μάθημα 1. Πικάντικες επιλογές. Έχω φάει σε αυτό το μαγαζί στο παρελθόν και η ποιότητα των πιάτων τους είναι εξαιρετική. Έχω ακούσει ότι το πιάτο με πιπέρι σετσουάν είναι πολύ πικάντικο. Πιστεύετε ότι θα το απολαύσω? Είναι αρκετά πικάντικο. Σίγουρα θα το απολαύσετε αν εκτιμήσετε ένα πολύπλοκο και ζωντανό γευστικό προφίλ. Θα το δοκιμάσω λοιπόν. Έχετε να προτείνετε άλλες επιλογές για τα ορεκτικά μας? Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με τα ζυμαρικά με τρούφες, τα οποία είναι ένα από τα αγαπημένα των τοπικών κριτικών φαγητού. Είναι αμφιλεγόμενο το κατά πόσον οι παραδοσιακές συνταγές θα πρέπει να τροποποιούνται με τόσο ακριβά και σύγχρονα συστατικά. Πιστεύω ότι η γαστρονομική καινοτομία είναι απαραίτητη για την εξέλιξη μιας πραγματικά παγκόσμιας κλάσης γαστρονομικής εμπειρίας. Θα ζητήσω επίσης μια κανάτα τσάι γιασεμίου για να συμπληρώσει τη ζεστασιά του κυρίως πιάτου. Αυτή είναι μια πολύ σοφή επιλογή. Το τσάι προσφέρει μια αναζωογονητική αντίθεση με την ένταση των μπαχαρικών. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να παραγγείλουμε και το αχνιστό λαβράκι για να το μοιραστούμε ως μια πιο ελαφριά εναλλακτική? Το λαβράκι παρασκευάζεται με τζίντζερ και φρέσκα κρεμμυδάκια, τα οποία θα προσφέρουν μια πολύ λεπτή και αλμυρή ισορροπία. Ανυπομονώ να δοκιμάσω μια τόσο μεγάλη ποικιλία γεύσεων σε μια μόνο συνεδρία. Η παρουσίαση του φαγητού εδώ αποτελεί επίσης σημαντικό στοιχείο της συνολικής αισθητικής εμπειρίας. Έχω παρατηρήσει ότι ο εσωτερικός σχεδιασμός του εστιατορίου αντικατοπτρίζει ένα πολύ εκλεπτισμένο και μοντέρνο θέμα. Δημιουργεί μια ατμόσφαιρα ιδανική για μια επίσημη και αξέχαστη βραδιά συζήτησης. Θα καταγράψω τα ονόματα αυτών των πιάτων, ώστε να μπορέσω να τα συστήσω στους συναδέλφους μου. Χαίρομαι που είστε ανοιχτοί στο να εξερευνήσετε νέες και απαιτητικές γεύσεις κατά τη διάρκεια του δείπνου μας. Είναι πάντα χαρά μου να διευρύνω τους γαστρονομικούς μου ορίζοντες υπό την έμπειρη και στοχαστική καθοδήγησή σας. Θα κάνω σήμα στο σερβιτόρο για να δώσουμε την παραγγελία μας και να ξεκινήσουμε το γεύμα μας. Μάθημα 2. Γονικές συμβουλές. Συχνά αναλογίζομαι τη βαθιά επιρροή που άσκησαν οι γονείς μου στην επαγγελματική μου ηθική. Προσπαθώ να ζω σύμφωνα με τα πρότυπα που μου έχει θέσει σε όλη μου τη ζωή. Πρέπει πάντα να ακολουθείς τις συμβουλές που σου δίνουν οι γονείς σου, ακόμα και αν σου φαίνονται παραδοσιακές ή ξεπερασμένες. Υπάρχει μια τάση μεταξύ των συνομιλίκων μου ότι κάποιος πρέπει να χαράξει μια πορεία εντελώς ανεξάρτητη από την οικογένεια. Ενώ η ανεξαρτησία είναι ζωτικής σημασίας, η σοφία των προηγούμενων γενεών είναι ένας αμφιλεγόμενος αλλά πολύτιμος πόρος. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από την αυτοδημιούργητη επιτυχία, αλλά πιστεύω ότι όλοι είμαστε προϊόντα της ανατροφής και της υποστήριξής μας. Έχω μάθει ότι η ανθεκτικότητα είναι ένα χαρακτηριστικό που συχνά διαμορφώνεται από εκείνους που μας μεγάλωσαν με φροντίδα. Πιστεύετε ότι έχουμε ηθική υποχρέωση να μεταδώσουμε αυτές τις αξίες στην επόμενη γενιά? Είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να διασφαλιστεί η συνέχεια μιας σταθερής και βασισμένης σε αρχές κοινωνίας. Θα θυμάμαι πάντα τη σημασία της ακεραιότητας και της σκληρής δουλειάς που τόνιζε ο πατέρας μου. Αυτές είναι οι βασικές ιδιότητες που θα σας διακρίνουν σε οποιοδήποτε επαγγελματικό περιβάλλον επιλέξετε. Είμαι ευγνώμων που είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε αυτά τα προσωπικά ζητήματα σε ένα τόσο ειρηνικό περιβάλλον. Ένα ήσυχο περιβάλλον επιτρέπει ένα επίπεδο ειλικρίνειας που συχνά χάνεται στη βιασύνη της καθημερινής ζωής. Θα γράψω ένα γράμμα στη μητέρα μου απόψε για να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για τη συνεχή υποστήριξή της. Αυτή είναι μια πολύ στοχαστική χειρονομία που αναμφίβολα θα θυμάται για πολλά χρόνια ακόμα. Ελπίζω να παρέχω το ίδιο επίπεδο ενθάρρυνσης και σε άλλους καθώς προχωράω στην καριέρα μου. Η ενσυναίσθηση και η αφοσίωσή σας σίγουρα θα έχουν θετικό αντίκτυπο σε όλους όσους συναντήσετε.
Είμαι έτοιμος για να επιστρέψω στις σπουδές μας τώρα, νιώθοντας πολύ πιο προσγειωμένος και παρακινημένος από πριν. Ας συνεχίσουμε το έργο μας γνωρίζοντας ότι οι προσπάθειές μας υποστηρίζονται από μια ισχυρή βάση. Μάθημα 3. Παρατήρηση του ουρανού. Είναι αξιοσημείωτο να σκεφτούμε πως έχει εξελιχθεί η κατανόησή μας για το σύμπαν μέσα στους αιώνες. Οι άλλοι πλανήτες ήταν όλοι ορατοί σε περίεργους ανθρώπους για πολλές χιλιάδες χρόνια πριν από την ανακάλυψη των τηλεσκοπίων. Ωστόσο, η ανακάλυψη των μακρινών γιγάντων πάγου απαιτούσε την ανάπτυξη προηγμένων οπτικών οργάνων. Υπάρχει ένα αυξανόμενο ενδιαφέρον για την πιθανότητα ανθρώπινης απίκησης της επιφάνειας του Άρη. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από την ιδιωτική διαστημική βιομηχανία, αλλά οι ηθικές επιπτώσεις εξακολουθούν να αποτελούν ένα αμφιλεγόμενο θέμα. Πιστεύω ότι η επιστημονική γνώση που αποκτούμε από την εξερεύνηση του διαστήματος δικαιολογεί τη σημαντική οικονομική επένδυση. Πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στη διατήρηση του δικού μας πλανήτη, ενώ παράλληλα εξερευνούμε τις δυνατότητες των άλλων. Πιστεύετε ότι θα βρούμε στοιχεία μικροβιακής ζωής μέσα στο ηλιακό μας σύστημα κατά τη διάρκεια της ζωής μας? Οι επερχόμενες αποστολές στα παγωμένα φεγγάρια του Δία παρέχουν την πιο πολλά υποσχόμενη ευκαιρία για μια τέτοια ανακάλυψη. Θα εστιάσω την έρευνά μου στη σύνθεση της ατμόσφαιρας των εξωπλανητών που βρίσκονται σε τροχιά γύρω από μακρινά αστέρια. Αυτός είναι ένας πολύ απαιτητικός τομέας που θα απαιτήσει βαθιά κατανόηση της φασματοσκοπικής ανάλυσης. Είμαι πρόθυμος να συνεισφέρω στη συλλογική μας κατανόηση της προέλευσης και της εξέλιξης του σύμπαντος. Η αναζήτηση της επιστημονικής αλήθειας είναι μια ευγενής προσπάθεια που απαιτεί τόσο υπομονή όσο και αυστηρή πειθαρχία. Θεωρώ την απεραντοσύνη του διαστήματος τρομακτική και απίστευτα εμπνευστική ταυτόχρονα. Λειτουργεί ως υπενθύμηση της μοναδικής και εύθραυστης φύσης της ύπαρξής μας εδώ στη γη. Θα συνεχίσω να μελετώ τα δεδομένα από τις τελευταίες δορυφορικές παρατηρήσεις καθ' όλη τη διάρκεια του Σαββατοκύριακου. Θα σας δώσω τους κωδικούς πρόσβασης για το σύμπλεγμα υπολογιστών υψηλής απόδοσης του Πανεπιστημίου. Ευχαριστώ, Τζον. Είναι τιμή μου που έχω την ευκαιρία να εργαστώ με τόσο εξελιγμένη τεχνολογία. Είναι χαρά μου να υποστηρίζω την επόμενη γενιά επιστημόνων καθώς διευρύνουν τα όρια της γνώσης. Μάθημα 4. Διατήρηση κινήτρων. Έχω παρατηρήσει ότι η απόδοσή σας κατά τις πρωινές συνεδρίες είναι εξαιρετικά σταθερή τελευταία. Καταλαβαίνω τι εννοείς. Ωστόσο, έχεις κάποιες συμβουλές για να διατηρήσεις το κίνητρό σου όταν η πρόοδος φαίνεται αργή? Είναι ζωτική σημασίας να θέτουμε μικρούς, σταδιακούς στόχους αντί να εστιάζουμε αποκλειστικά στο τελικό αποτέλεσμα της σεζόν. Υπάρχει μια δημοφιλής φιλοσοφία που δίνει έμφαση στο πνευματικό παιχνίδι, όσο και στη σωματική δύναμη. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από τα ακριβά συμπληρώματα, αλλά πιστεύω ότι η πειθαρχία και η διατροφή είναι τα πραγματικά κλειδιά. Είναι αμφιλεγόμενο εάν οι αθλητές υψηλού επίπεδου θα πρέπει να χρησιμοποιούν τη τεχνολογία για να παρακολουθούν κάθε πτυχή της βιολογίας τους. Πιστεύω ότι τα δεδομένα μπορούν να είναι χρήσιμα αν χρησιμοποιηθούν για την πρόληψη της υπερβολικής προπόνησης και των πιθανών τραυματισμών. Θα προσπαθώ να οραματίζομαι την επιτυχία μου πριν από κάθε προπόνηση για να βελτιώσω την πνευματική μου συγκέντρωση. Η οπτικοποίηση είναι ένα πολύ ισχυρό εργαλείο που χρησιμοποιούν πολλοί επαγγελματίες αθλητές για να επιτύχουν μέγιστη απόδοση. Πιστεύεις ότι πρέπει να αυξήσω την ένταση των προπονήσεών μου καθώς πλησιάζει η ημερομηνία του αγώνα? Θα ακολουθήσουμε μια δομημένη φάση μείωσης για να διασφαλίσουμε ότι θα είστε πλήρως ξεκούραστοι και εκρηκτικοί εκείνη την ημέρα. Σας ευχαριστώ για την εξειδικευμένη καθοδήγησή σας, η οποία έχει βελτιώσει σημαντικά την εμπιστοσύνη μου στις ικανότητές μου. Η αυτοπεποίθηση είναι ένα θεμελιώδες συστατικό της επιτυχίας που χτίζεται μέσα από σκληρή δουλειά και προετοιμασία.
Θα διατηρώ ένα αυστηρό πρόγραμμα ύπνου για να διασφαλίσω ότι το σώμα μου έχει αρκετό χρόνο για να ανακάμψει. Η αποκατάσταση είναι εξίσου σημαντική με την ίδια την προπόνηση για την ανάπτυξη άπαχης μυϊκής μάζας και αντοχής. Ανυπομονώ να εκπροσωπήσω το Πανεπιστήμιο μας στο Περιφερειακό Πρωτάθλημα τον επόμενο μήνα. Η αφοσίωσή σας αποτελεί ένα εξαιρετικό παράδειγμα για όλους τους άλλους φοιτητές αθλητές του τμήματος. Είμαι έτοιμος να ξεκινήσω το τελευταίο σετ του απογεύματος με ανανεωμένη αίσθηση σκοπού. Θα παρακολουθώ στενά τη τεχνική σου για να βεβαιωθώ ότι η φόρμα σου παραμένει άψογη καθ' όλη τη διάρκεια της άσκησης. Μάθημα 5. Επίσημο δείπνο. Το μενού απόψε έχει επιμεληθεί προσεκτικά ώστε να αναδείξει τις καλύτερες τοπικές γαστρονομικές παραδόσεις. Ακούγεται πεντανόστιμο, θα πάρω τυψητή πάπια με το γλάσο μελιού και εποχιακά λαχανικά. Εξαιρετική επιλογή. Και για εσάς, κύριε, θα πρότεινα το αρνί με κρούστα από μυρωδικά ως μια εκλεπτισμένη εναλλακτική λύση. Έχω παρατηρήσει ότι η επίσημη εθιμοτυπία στο δείπνο είναι ένα δημοφιλές θέμα στα εργαστήρια επαγγελματικής ανάπτυξης. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από το δυναμικό γεύμα, αλλά ένα επίσημο δείπνο είναι ένα αμφιλεγόμενο σκηνικό για μερικούς. Πιστεύω ότι ένα κοινό γεύμα είναι μια εξαιρετική ευκαιρία για να χτίσουμε ισχυρές και διαρκείς επαγγελματικές σχέσεις. Είναι απαραίτητο να διατηρείτε μια ευγενική και ενδιαφέρουσα συζήτηση, τηρώντας παράλληλα τα πρωτόκολλα του τραπεζιού. Θα εκμεταλλευτώ αυτή την ευκαιρία για να εξασκήσω τις δεξιότητές μου στη δικτύωση με τους ανώτερους συνεργάτες της εταιρείας σας. Θα εντυπωσιαστούν από την ψυχραιμία σας και την ικανότητά σας να συζητάτε περίπλοκα θέματα με τόση σαφήνεια. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να ρωτήσω και για την επιλογή επιδόρπιου πριν οριστικοποιήσουμε την παραγγελία μας? Συνήθως είναι πιο σκόπιμο να περιμένετε μέχρι να καθαριστεί το κυρίως πιάτο πριν συζητήσετε για το επιδόρπιο. Σας ευχαριστώ για τη συμβουλή. Ακόμα μαθαίνω τις αποχρώσεις αυτών των εξαιρετικά τυπικών κοινωνικών περιβαλλόντων. Η εμπειρία είναι ο καλύτερος δάσκαλος, και ήδη επιδεικνύεται μια πολύ φυσική κοινωνική χάρη. Ανυπομονώ για την κεντρική ομιλία που θα εκφωνηθεί μετά το δείπνο. Ο ομιλητής είναι ένας παγκοσμίου φήμης ειδικός στο διεθνές δίκαιο, του οποίου οι απόψεις είναι αναμενόμενες με μεγάλο ενδιαφέρον. Θα κρατήσω μερικές διακριτικές σημειώσεις στη ψηφιακή μου συσκευή για να τις μοιραστώ με την ομάδα μελέτης μου αργότερα. Βεβαιωθείτε ότι η συσκευή σας δεν αποσπά την προσοχή των άλλων καλεσμένων από τις επίσημες διαδικασίες. Θα το έχω πολύ υπόψη μου αυτό, θέλω να συμμετέχω με σεβασμό και προσοχή σε αυτή την εκδήλωση. Είμαι βέβαιος ότι απόψε θα λάβετε πολλές πολύτιμες πληροφορίες για τη μελλοντική σας σταδιοδρομία. Μάθημα 6. Δημοσιονομική ενημέρωση. Έχω ολοκληρώσει την ανάλυση των εξόδων μας για τον προηγούμενο μήνα. Υπήρξαν πολλά απρόβλεπτα έξοδα όταν αρχίσατε να παρακολουθείτε τα καθημερινά μας έξοδα. Σίγουρα. Συνειδητοποίησα ότι ξόδευα ένα σημαντικό ποσό σε μικρές, επαναλαμβανόμενες συναλλαγές. Υπάρχει μια τάση να επικρατεί η πεποίθηση ότι οι μικρές καθημερινές πολυτέλειες δεν επηρεάζουν τη μακροπρόθεσμη οικονομική σταθερότητα. Αυτή είναι μια αμφιλεγόμενη άποψη, καθώς αυτά τα μικρά κόστη συχνά συσσωρεύονται σε σημαντικά ποσά. Ανακάλυψα ότι οι συχνές επισκέψεις μου στο μπουτίκ αρτοποιείο ήταν πολύ πιο δαπανηρές από μικρομετόνο τι περίμενα. Πολλή δημοσιότητα υπάρχει γύρω από τον παράγοντα Λότεϊ, αλλά τα δεδομένα υποδηλώνουν ότι είναι ένα πολύ πραγματικό φαινόμενο. Θα προσπαθήσω να ετοιμάζω τον δικό μου καφέ στο σπίτι για να μειώσω αυτές τις περιττές εκροές. Αυτή είναι μια συνετή απόφαση που θα μας επιτρέψει να ανακατανείμουμε αυτά τα κεφάλαια στις ταξιδιωτικές μας αποταμιεύσεις. Πιστεύετε ότι η χρήση μιας ψηφιακής εφαρμογής είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να παρακολουθούμε τον προϋπολογισμό μας? Παρέχει μια επισκόπηση σε πραγματικό χρόνο που είναι πολύ ανώτερη από τις μεθόδους χειροκίνητης στήρησης αρχείων.
Με εξέπληξε το πόσα χρήματα ξοδεύαμε σε συνδρομές ψηφιακής ροής που σπάνια χρησιμοποιούμε. Θα πρέπει να ακυρώσουμε τις υπηρεσίες που δεν παρέχουν συνεπή αξία στο νοικοκυριό μας. Συμφωνώ, είναι καλύτερο να χρησιμοποιούμε τους πόρους μας με σύνεση παρά να τους αφήνουμε να σπαταλώνται. Θα ενημερώσω τους οικονομικούς μας στόχους με βάση αυτές τις νέες πληροφορίες απόψε. Νιώθω πολύ πιο δυνατός τώρα που καταλαβαίνω ακριβώς που πηγαίνουν τα χρήματά μας. Η επίγνωση είναι το πρώτο βήμα προς την επίτευξη της οικονομικής ανεξαρτησίας που επιθυμούμε και οι δύο. Ανυπομονώ να δω βελτίωση στο υπόλοιπο των αποταμιεύσεών μας μέχρι το τέλος του επόμενου μήνα. Είμαι βέβαιος ότι η πειθαρχημένη προσέγγισή μας θα αποφέρει εξαιρετικά αποτελέσματα για το μέλλον μας. Μάθημα 7. Βάθος πληροφοριών. Ο τεράστιος όγκος δεδομένων που είναι διαθέσιμοι σήμερα καθιστά δύσκολο να παραμείνει κανείς πραγματικά ενημερωμένος. Πώς επιλέγεις ποιες ειδήσεις θα παρακολουθήσεις σε βάθος ανάμεσα σε τόσους πολλούς ανταγωνιστικούς τίτλους? Δίνω προτεραιότητα σε γεγονότα που έχουν σημαντικές γεωπολιτικές επιπτώσεις ή μακροπρόθεσμες κοινωνικές συνέπειες. Υπάρχει ένα πρόβλημα τάσης με τους τίτλους που δολώνουν για κλικ και δίνουν προτεραιότητα στην αίσθηση έναντι της πραγματικής ουσίας. Είναι αμφιλεγόμενο εάν οι αλγόριθμοι των μέσων κοινωνικής δικτύωσης είναι ωφέλιμοι ή επιζήμιοι για το δημόσιο διάλογο. Υπάρχει πολλής θόρυβος σχετικά με τη δημοσιογραφία των πολιτών, αλλά η επαγγελματική επαλήθευση παραμένει απαραίτητη για την ακρίβεια. Συχνά διασταυρώνω πολλαπλές διεθνείς πηγές για να διασφαλίσω μια ισορροπημένη και αντικειμενική προοπτική. Πιστεύετε ότι η δημοσιογραφία σε βάθος και ερευνητική μορφή γίνεται σπάνιο αγαθό στον ταχύτατα εξελισσόμενο κόσμο μας? Απαιτεί σημαντικούς πόρους, αλλά είναι ζωτική σημασίας για τη λογοδοσία ισχυρών θεσμών. Θα εστιάσω την έρευνά μου στην εξέλιξη της ηθικής σε ψηφιακά περιβάλλοντα ειδήσεων. Αυτό είναι ένα πολύ επίκαιρο θέμα, δεδομένου του τρέχοντος πολλαπλασιασμού της παραπληροφόρησης στο διαδίκτυο. Θεωρώ ότι η ανάγνωση εκτενών δοκιμίων παρέχει πολύ βαθύτερη κατανόηση από τα σύντομα βίντεο κλιπ. Η απόχρωση συχνά χάνεται όταν πολύπλοκα ζητήματα περιορίζονται σε σύντομα αποσπάσματα για ψυχαγωγία. Ελπίζω να αναπτύξω ένα πλαίσιο που θα βοηθά τους μαθητές να διακρίνουν μεταξύ γεγονότος και γνώμης. Η κριτική σκέψη είναι η πιο σημαντική δεξιότητα που μπορεί να κατέχει ένας σύγχρονος καταναλωτής πληροφοριών. Θα ξεκινήσω αναλύοντας τα συντακτικά πρότυπα αρκετών σημαντικών παγκόσμιων εκδόσεων. Ανυπομονώ να εξετάσω τα ευρήματά σας, θα είναι πολύ χρήσιμα για το σεμινάριο μας. Η εμπειρία σας στον τομέα παρέχει το απαραίτητο πλαίσιο για τις θεωρητικές μου σπουδές. Στόχος μου είναι να καλλιεργήσω μια πιο διορατική και ενημερωμένη γενιά επαγγελματιών των μέσων ενημέρωσης. Μάθημα 8. Εφευρετικές ρίζες. Πολλά άτομα δεν γνωρίζουν τα προσωπικά κίνητρα πίσω από την εφεύρεση του τηλεφώνου. Διάβασα ότι ο πατέρας του ανέπτυξε μεθόδους και εργάστηκε με κοφά και αλάθητα παιδιά στη Σκωτία. Ο Αλέξανδρος ενδιαφερόταν επίσης για αυτό το έργο, ειδικά επειδή η μητέρα του υπέφερε από σημαντική απώλεια ακοής. Είναι τάση στην ιστορική έρευνα να δίνεται έμφαση στις ανθρωπιστικές πτυχές των πρώιμων πειραμάτων του. Η επιθυμία του να βοηθήσει τα άτομα με προβλήματα ακοής ήταν μια αμφιλεγόμενη αλλά και κινητήρια δύναμη στην επιστημονική του καριέρα. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με την αντιπαλότητά του με άλλους εφευρέτες, αλλά η επιρροή της οικογένειάς του ήταν βαθιά. Πιστεύετε ότι οι προσωπικές αντιξοότητες είναι συχνά ο κύριος καταλύτης για σημαντικές επιστημονικές ανακαλύψεις? Σίγουρα παρέχει μια μοναδική προοπτική και μια βαθιά αίσθηση σκοπού για τον ερευνητή. Αφιέρωσε πολλά χρόνια μελετώντας τους μηχανισμούς της ομιλίας και τη μετάδοση των ηχητικών κυμάτων.
Θεωρώ τη μετάβασή του από δάσκαλο κοφών σε έναν παγκοσμίου φήμης εφευρέτη αρκετά εμπνευσμένη. Οι σημειώσεις του εργαστηρίου αποκαλύπτουν έναν άνθρωπο που είχε αιμονή με την ιδέα να κάνει τον κόσμο πιο συνδεδεμένο. Θα εξετάσω πως οι πρώτες γλωσσολογικές του σπουδές επηρέασαν τα μεταγενέστερα τεχνικά του σχέδια. Θα διαπιστώσετε ότι η κατανόησή του για την ορατή ομιλία ήταν θεμελιώδης για τις ηλεκτρονικές του καινοτομίες. Είναι ένα αξιοσημείωτο παράδειγμα του πως διαφορετικοί τομείς σπουδών μπορούν να διασταυρωθούν για να δημιουργήσουν κάτι νέο. Πρέπει να θυμόμαστε ότι κάθε μεγάλη εφεύρεση κρύβει μια βαθιά ανθρώπινη ιστορία πίσω από τη δημιουργία της. Ανυπομονώ να γράψω τη διατριβή μου σχετικά με τη διασταύρωση της γλωσσολογίας και της τεχνολογίας του 19ου αιώνα. Θα σας παρέχω πρόσβαση στις αρχαιακές επιστολές που έγραψε ο Μπέλ στην οικογένειά του εκείνη την περίοδο. Σας ευχαριστώ, αυτές οι πρωτογενείς πηγές θα σας παράσχουν μια ανεκτήμητη εικόνα για τον χαρακτήρα και τα κίνητρά του. Πιστεύω ότι η έρευνά σας θα ρίξει νέο φως σε ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο της τεχνολογικής μας ιστορίας. Μάθημα 9. Οικονομικά καταλύματα. Ανυπομονώ να ξεκινήσουμε την εξερεύνηση των κρυφών περιοχών αυτής της αρχαίας πόλης. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Η διαμονή σε οικονομικά καταλύματα σας επιτρέπει να γνωρίσετε άλλους ταξιδιώτες. Έχω παρατηρήσει μια αυξανόμενη προτίμηση για hostel μεταξύ των επαγγελματιών ταξιδιωτών που αναζητούν κοινωνική αλληλεπίδραση. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από τα πολυτελή ξενοδοχεία, αλλά εγώ βρίσκω την κοινόχρηστη ατμόσφαιρα ενός ξενώνα πιο αυθεντική. Είναι αμφιλεγόμενο κατά πόσον οι οικονομικές διαμονές παρέχουν επαρκή ασφάλεια για ακριβό φωτογραφικό εξοπλισμό. Πρέπει να είμαστε επιμελείς στη χρήση των παρεχόμενων θηρίδων και να διατηρούμε επίγνωση του περιβάλλοντός μας. Βρήκα μια μικρή πανσιόν που βρίσκεται στην περιοχή των τεχνητών και έχει εξαιρετικές κριτικές. Η διαμονή σε μια τέτοια τοποθεσία θα μας δώσει μια πολύ βαθύτερη εικόνα για τον τοπικό τρόπο ζωής. Πιστεύετε ότι η εξοικονόμηση χρημάτων σε καταλύματα θα μας επιτρέψει να επενδύσουμε περισσότερο σε παραδοσιακά εστιατόρια? Θα προτιμούσα να διαθέσουμε τους πόρους μας για μια υψηλής ποιότητας ξενάγηση στο Εθνικό Μουσείο. Αυτή είναι μια σοφή αντιστάθμιση, η εκπαιδευτική αξία ενός επαγγελματία ξεναγού αξίζει τα έξοδα. Θα επιβεβαιώσω την κράτησή μας για τον κοινόχρηστο κοιτώνα για τις επόμενες 3 νύχτες. Παρακαλούμε βεβαιωθείτε ότι η εγκατάσταση προσφέρει ίντερνετ υψηλής ταχύτητας, ώστε να μπορέσουμε να καταγράψουμε το ταξίδι μας. Έχω ήδη ελέγξει και παρέχουν δωρεάν ασύρματη πρόσβαση στον κοινόχρηστο χώρο. Εξαιρετικό! Ανυπομονώ να ανταλλάξω ιστορίες με ταξιδιώτες από όλο τον κόσμο. Είναι οι διαφορετικές οπτικές γωνίες που συναντάμε που κάνουν τα διεθνή ταξίδια τόσο ανταποδοτικά. Θα αναλάβω την πλοήγηση προς το ξενώνα, ενώ εσείς θα παρακολουθείτε τις τοπικές ενημερώσεις καιρού. Είμαι έτοιμος να ξεκινήσω αυτή την περιπέτεια, ας προχωρήσουμε προς την παλιά πύλη της πόλης. Θα ανακαλύψουμε ότι οι πιο αξέχαστες εμπειρίες βρίσκονται συχνά στις πιο απλές τοποθεσίες. Μάθημα 10. Εικονική παρουσία. Οι τελευταίες εξελίξεις στην απτική ανατροφοδότηση έχουν φέρει επανάσταση στον τρόπο που βιώνουμε τα ψηφιακά περιβάλλοντα. Μπορώ να ακούσω όλα όσα λένε. Απολύτως, νιώθω σαν να βρίσκεσαι στο ίδιο δωμάτιο με το άτομο. Βιώνεται το δημοφιλές φαινόμενο της χωρικής τηλεπαρουσίας, το οποίο μιμείται τη φυσική εγκύτητα. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με το μετασύμπαν, αλλά αυτό που με ενδιαφέρει είναι η πραγματική χρησιμότητα για τις επιχειρήσεις. Είναι αμφιλεγόμενο εάν οι εικονικές συναντήσεις θα αντικαταστήσουν ποτέ πραγματικά την ανάγκη για φυσικά εταιρικά γραφεία. Πιστεύω ότι για τις ομάδες παγκοσμίως, αυτό το επίπεδο εμβύθισης αποτελεί σημαντική βελτίωση σε σχέση με τις τυπικές βιντεοκλήσεις.
Νιώθετε κάποια σωματική δυσφορία ή ναυτία κατά την πλοήγηση στην εικονική αίθουσα συνεδριάσεων? Ο ρυθμός καρέ είναι τόσο υψηλός που η μετάβαση μου φαίνεται εντελώς φυσική και ρευστή. Θα σας δείξω πώς μπορείτε να χειριστείτε τρισδιάστατα μοντέλα κατά τη διάρκεια μιας συνεργατικής συνεδρίας. Αυτό θα ήταν εξαιρετικά χρήσιμο για τους αρχιτέκτονές μας που εργάζονται σε έργα σε διαφορετικές υπήρους. Επιτρέπει προσαρμογές σε πραγματικό χρόνο και μια κοινή προοπτική που προηγουμένως ήταν αδύνατη. Εντυπωσιάστηκα από την καθαρότητα του ήχου. Ενισχύει πραγματικά την αίσθηση της ρεαλιστικής αλληλεπίδρασης. Εργαζόμαστε για να διασφαλίσουμε ότι η τεχνολογία θα γίνει πιο προσβάσιμη και οικονομικά προσιτή για τις μικρότερες επιχειρήσεις. Θα συντάξω μια έκθεση για τον οργανισμό μου σχετικά με τα ωφέλη της ενσωμάτωσης αυτών των εργαλείων στη ροή εργασίας μας. Σίγουρα θα μειώσει το αποτύπωμα άνθρακα που σχετίζεται με τα διεθνή ταξίδια στελεχών. Ανυπομονώ να δω πώς θα αντιδράσουν οι πελάτες μας όταν διοργανώσουμε το πρώτο μας εικονικό σεμινάριο τον επόμενο μήνα. Θα παρέχουμε ολοκληρωμένη εκπαίδευση για να διασφαλίσουμε ότι όλοι αισθάνονται άνετα στο ψηφιακό χώρο. Σας ευχαριστώ για αυτή την επίδειξη. Άλλαξε εντελώς την άποψή μου για την εξαποστάσεως συνεργασία. Είναι η αρχή μιας νέας εποχής στην ανθρώπινη επικοινωνία και χαίρομαι που αποτελείτε μέρος αυτής. Μάθημα 11. Πρωτόκολλο ολοκλήρωσης αγοράς. Καταλαβαίνω ότι το επαγγελματικό σας πρόγραμμα έχει υποστεί μια προσδόκητη και σημαντική αλλαγή. Ήλπιζα να μείνω στο δωμάτιο μέχρι τις 3 μετά μεσημβρίαν, καθώς έχω μια πολύ σημαντική τηλεδιάσκεψη να ολοκληρώσω. Ζητούμε συγγνώμη, αλλά η τελευταία ώρα αναχώρησης χωρίς επιπλέον χρέωση είναι αυστηρά στις 12 το μεσημέρι. Υπάρχει κάποια πολιτική τάση μεταξύ των πολυτελών ξενοδοχείων που να προσφέρει μεγαλύτερη ευελιξία στα πιστά εταιρικά μέλη. Είναι αμφιλεγόμενο, αλλά πρέπει να ετοιμάσουμε τη σουίτα για έναν επισκέπτη που φτάνει νωρίς το απόγευμα. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από το κίνημα της ευέλικτης διαμονής, αλλά βλέπω ότι οι λειτουργικές απαιτήσεις έχουν προτεραιότητα. Μπορώ να σας προσφέρω τη χρήση του ιδιωτικού μας επιχειρηματικού κέντρου, το οποίο είναι εξοπλισμένο με ίντερνετ υψηλής ταχύτητας. Αυτή θα ήταν μια κατάλληλη εναλλακτική λύση. Θα μπορώ να πραγματοποιήσω τη βιντεοκλήση μου σε ήσυχο περιβάλλον. Διαθέτουμε ηχομονωμένους θαλάμους ειδικά σχεδιασμένους για εμπιστευτικές επαγγελματικές επικοινωνίες. Θα χρειαστώ επίσης βοήθεια με την αποθήκευση των αποσκευών μου μέχρι την αναχώρησή μου απόψε. Ο θυρωρός μας θα αποθηκεύσει με ασφάλεια τα αντικείμενά σας και θα σας παράσχει αμέσως μια επιταγή αξίωσης. Πιστεύετε ότι θα μπορούσα να έχω πρόσβαση και στο γυμναστήριο όσο περιμένω την πτήση μου? Θα σας χορηγήσω προσωρινή άδεια, ώστε να μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όλες τις εγκαταστάσεις ευεξίας μας. Εκτιμώ την προσπάθειά σας να ικανοποιήσετε τις ανάγκες μου παρά τους περιορισμούς του προγράμματος του ξενοδοχείου. Στόχος μας είναι να διασφαλίσουμε ότι η διαμονή σας θα παραμείνει παραγωγική ακόμα και αφού έχετε φύγει από το δωμάτιό σας. Θα προχωρήσω τώρα στο επιχειρηματικό κέντρο για να προετοιμαστώ για την επερχόμενη συνάντησή μου. Θα ζητήσω από το θυρωρό να φέρει μια ποικιλία από αναψυκτικά στο περίπτερό σας σε 30 λεπτά. Σας ευχαριστώ για την εξαιρετική εξυπηρέτηση, σίγουρα θα ξαναπάω σε αυτό το ξενοδοχείο στο μέλλον. Ήταν χαρά μου που σας βοήθησα. Σας εύχομαι μια πολύ επιτυχημένη και παραγωγική τηλεδιάσκεψη. Μάθημα 12. Λογοτεχνική ανθεκτικότητα. Πάντα πίστευα ότι η λογοτεχνία έχει τη δύναμη να μας στηρίξει στις πιο δύσκολες δοκιμασίες μας. Κοίταζα τον εαυτό μου, και μετά διάβασα κάτι της ποιήτριας Όντρι Λόρντ, η οποία είχε διαγνωστεί με καρκίνο. Το γραπτό της συχνά εξερευνά τη διασταύρωση του προσωπικού αγώνα και του θάρρους να πει κανείς την αλήθεια του. Επρόκειτο να πεθάνω, έγραψε, και συνειδητοποίησα ότι η σιωπή δεν θα με είχε προστατεύσει.
Αυτή είναι μια βαθιά γνώση. Είναι ένα δημοφιλές θέμα στη σύγχρονη ψυχολογία που τονίζει τη δύναμη της έκφρασης. Είναι αμφιλεγόμενο το πόσα πρέπει να μοιράζεται κανείς για την προσωπική του υγεία σε ένα επαγγελματικό περιβάλλον. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με την ευαλωτότητα στην ηγεσία, αλλά η οπτική γωνία του Λόρντ είναι πολύ πιο θεμελιώδης. Θεωρώ ότι τα λόγια της παρέχουν μια αίσθηση ελευθερίας σε όσους αισθάνονται περιθωριοποιημένοι ή άφωνοι. Πιστεύεις ότι η ανάγνωση τόσο ομού και ειλικρινούς έργου σε βοηθά να αντιμετωπίσεις τις δικές σου προκλήσεις? Μας υπενθυμίζει ότι οι φόβοι μας είναι παγκόσμιοι και ότι η γλώσσα μπορεί να αποτελέσει γέφυρα προς τους άλλους. Θα συμπεριλάβω μια επιλογή από τα δοκίμια της στο επόμενο σεμινάριο μας για τη λογοτεχνία της κοινωνικής αλλαγής. Ενδιαφέρομαι για το πως η ταυτότητά της ως ποιήτρια επηρέασε τον ακτιβισμό της κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα. Θεωρούσε την τέχνη της και την πολιτική της δέσμευση ως βαθιά και άρρηκτα συνδεδεμένες. Ελπίζω να γράψω την τελική μου εργασία με θέμα τη σιωπή έναντι του λόγου στα άπαντα των έργων της. Αυτό είναι ένα πολύ περίπλοκο θέμα που θα απαιτήσει προσεκτική ανάλυση της μεταφορικής της γλώσσας. Θα ξεκινήσω την έρευνά μου επισκεπτόμενος στο τμήμα ειδικών συλλογών για να βρω τα πρωτότυπα χειρόγραφά της. Θα σας δώσω μια συστατική επιστολή ώστε να έχετε πρόσβαση στα περιορισμένα αρχεία. Σε ευχαριστώ, Τζον. Έχω εμπνευστεί να εξερευνήσω τη δύναμη του γραπτού λόγου με ακόμη μεγαλύτερο βάθος. Η μελέτη τέτοιων θαραλέων φωνών είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη της δικής σας πνευματικής προοπτικής. Μάθημα 13. Το έξυπνο αγόρι από χαρτί. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις νέους ανθρώπους να αναγνωρίζονται για την ακεραιότητα και την ταχύτητα σκέψης τους. Διάβασα για το έξυπνο αγόρι που πουλούσε χαρτιά στην πόλη μου. Υπάρχει ένα αγόρι που μόλις βραβεύτηκε για τις πράξεις του. Αυτό το αγόρι παρατήρησε μια διαρροή αερίου στο σπίτι ενός ηλικιωμένου ενίκου ενώ έδινε τα πρωινά νέα. Υπάρχει μια τάση που επικρατεί ότι οι νέοι σήμερα δεν είναι τόσο παρατηρητικοί ή υπεύθυνοι όσο οι προηγούμενες γενιές. Αυτό είναι ένα αμφιλεγόμενο στερεότυπο που σαφώς διαψεύδεται από τέτοιες εξαιρετικές πράξεις κοινοφελούς εργασίας. Πολλή δημοσιότητα περιβάλλει τους έφηβους influencers, αλλά ο αληθινός ηρωισμός βρίσκεται συχνά σε αυτές τις ήσυχες, καθημερινές πράξεις. Επικοινώνησε αμέσως με τις υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης και παρέμεινε με τον κάτοικο μέχρι να φτάσει η βοήθεια. Πιστεύετε ότι οι τοπικές εφημερίδες εξακολουθούν να αποτελούν έναν αποτελεσματικό τρόπο για να γιορτάσουμε αυτά τα κοινοτικά επιτεύγματα? Προσφέρουν μια αίσθηση ταυτότητας και υπερηφάνειας που συχνά χάνεται στην απεραντοσύνη των παγκόσμιων ψηφιακών μέσων. Θα γράψω μια επιστολή στον εκδότη για να εκφράσω την υποστήριξή μου για την αναγνώριση αυτού του νεαρού άντρα. Αυτή είναι μια πολύ στοχαστική χειρονομία. Τα θετικά σχόλια ενθαρρύνουν τη συνέχιση τέτοιων υψηλών προτύπων. Με εμπνέει το γεγονός ότι παρέμεινε ήρεμος και επαγγελματίας σε μια τόσο τρομακτική κατάσταση. Είναι μια απόδειξη του χαρακτήρα του και των αξιών που του έχουν ενσταλλάξει η οικογένεια και το σχολείο του. Χαίρομαι που ο Δήμαρχος σχεδιάζει μια επίσημη τελετή για να του απονείμει τιμητική πλακέτα. Θα χρησιμεύσει ως ισχυρό παράδειγμα για άλλους μαθητές στην περιφέρεια, ώστε να ακολουθήσουν τη δική τους ηθική πυξίδα. Ελπίζω να το συναντήσω κάποια μέρα και να τον ευχαριστήσω προσωπικά για την προσφορά του στη γειτονιά μας. Οι πράξεις καλοσύνης και γενναιότητας είναι τα νήματα που κρατούν ενωμένο τον ιστό της κοινωνίας μας. Θα θυμάμαι αυτή την ιστορία κάθε φορά που θα νιώθω αποθαρρυμένος για το μέλλον της τοπικής μας κοινότητας. Πρέπει να συνεχίσουμε να αναδεικνύουμε και να γιορτάζουμε την αριστεία που υπάρχει γύρω μας κάθε μέρα. Μάθημα 14. Ερωτήσεις για ακίνητα. Έχω επιμεληθεί μια επιλογή ακινήτων που ευθυγραμμίζονται με την καινοτόμο φύση της εταιρείας τεχνολογίας σας. Σίγουρα,
Ψάχνετε κάτι σε μια συγκεκριμένη πόλη ή σε μια συγκεκριμένη περιοχή του κέντρου της πόλης. Αυτή τη στιγμή επικεντρώνομαι στον τεχνολογικό διάδρομο, όπου υπάρχει μια τάση ανάπτυξης στους συνεργατικούς χώρους εργασίας. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με τα πράσινα κτίρια, αλλά εμένα με ενδιαφέρει περισσότερο η ποιότητα της ψηφιακής υποδομής. Είναι αμφιλεγόμενο το κατά πόσον τα γραφεία ανοιχτού σχεδιασμού είναι εξίσου παραγωγικά με τις πιο παραδοσιακές, ιδιωτικές δομές γραφείων. Πιστεύω ότι ένα ευέλικτο περιβάλλον είναι απαραίτητο για την ενίσχυση της δημιουργικότητας στην ομάδα μηχανικών μου. Θα σας δώσω μια λεπτομερή ανάλυση των τετραγωνικών μέτρων και του μηνιαίου κόστους των λογαριασμών κοινής ωφέλειας. Πιστεύετε ότι μπορούμε να διαπραγματευτούμε μια μεγαλύτερη μίσθωση με αντάλλαγμα τη μείωση της αρχικής εγγύησης? Θα συζητήσω αυτή την πρόταση με τον ιδιοκτήτη, συνήθως είναι ανοιχτή σε τέτοιες ρυθμίσεις με σταθερές εταιρείες. Ενδιαφέρομαι επίσης για την εγκύτητα του κτηρίου με τα μέσα μαζικής μεταφοράς για τους υπαλλήλους μου. Αυτό το συγκεκριμένο σημείο βρίσκεται σε απόσταση 5 λεπτών με τα πόδια από τον κεντρικό μητροπολιτικό σιδηροδρομικό σταθμό. Αυτό είναι ένα σημαντικό πλεονέκτημα που θα μας βοηθήσει να προσελκύσουμε και να διατηρήσουμε τα καλύτερα ταλέντα στην περιοχή. Θα διερευνήσω επίσης τη διαθεσιμότητα ασφαλούς χώρου στάθμευσης για όσους προτιμούν να οδηγούν στη δουλειά. Θα το εκτιμούσα αυτό. Θέλω να διασφαλίσω ότι όλα τα μέλη της ομάδας μου αισθάνονται ότι λαμβάνονται υπόψη οι ανάγκες τους. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι η σύμβαση μίσθωσης περιλαμβάνει ρήτρα για μελλοντική επέκταση καθώς η εταιρεία σας αναπτύσσεται. Είμαι πολύ αισιόδοξος για τις προοπτικές μας και θέλω έναν χώρο που να μπορεί να εξελιχθεί παράλληλα με την επιτυχία μας. Θα κανονίσω μια φυσική επίσκεψη στις 3 πιο υποσχόμενες τοποθεσίες για εσάς την Πέμπτη το πρωί. Ανυπομονώ να αξιολογήσω τον φυσικό φωτισμό και τη συνολική ατμόσφαιρα των ακινήτων αυτοπροσώπως. Η επιλογή του κατάλληλου περιβάλλοντος είναι μια κρίσιμη απόφαση που θα καθορίσει τον τόνο για ολόκληρο τον οργανισμό σας. Μάθημα 15. Ηθική ευθύνη. Οι αρχαίες αφηγήσεις συχνά περιέχουν τα πιο βαθιά μαθήματα σχετικά με τις ηθικές μας υποχρεώσεις απέναντι στους άλλους. Ο στόχος μας είναι σαφής: όταν δούμε αυτό το τραυματισμένο ταξιδιώτη στο δρόμο προς την Ιεριχώ, δεν θα περάσουμε στην άλλη πλευρά. Είναι τάση στη σύγχρονη φιλοσοφία να συζητείτε το φαινόμενο του παρευρισκόμενου και πώς να ξεπεραστεί. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από την ιδέα του αποτελεσματικού αλτρουισμού, αλλά η βασική αρχή παραμένει ένα αμφιλεγόμενο θέμα συζήτησης. Είναι αμφιλεγόμενο αν πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα σε όσους είναι κοντά μας ή να διατηρήσουμε ένα ισοκαθήκον απέναντι σε όλη την ανθρωπότητα. Πιστεύω ότι η ενσυναίσθηση δεν πρέπει να περιορίζεται από γεωγραφικά σύνορα ή πολιτισμικές διαφορές. Πιστεύετε ότι η ψηφιακή εποχή έχει κάνει ευκολότερη ή δυσκολότερη την άσκηση γνήσιας συμπόνιας? Ενώ βλέπουμε περισσότερα βάσανα παγκοσμίως, ο τεράστιος όγκος μπορεί μερικές φορές να οδηγήσει σε ένα αίσθημα συναισθηματικής κόπωσης. Πρέπει να διατηρήσουμε την ευαισθησία μας και να αναγνωρίσουμε την εγγενή αξιοπρέπεια κάθε ατόμου που συναντάμε. Θα εστιάσω την έρευνά μου στο πως η ηθική εκπαίδευση μπορεί να ενθαρρύνει μια πιο προληπτική κοινωνική συμπεριφορά. Αυτή είναι μια πολύ ευγενής επιδίωξη που έχει τη δυνατότητα να επηρεάσει την ανάπτυξη μελλοντικών κοινωνικών πολιτικών. Θεωρώ την ιστορία του Σαμαρίτη μια ισχυρή υπενθύμηση ότι ο πλησίον μας είναι οποιοσδήποτε έχει ανάγκη. Απαιτείται θάρρος για να σταματήσεις και να βοηθήσεις κάποιον όταν η υπόλοιπη κοινωνία επιλέγει να μην κοιτάξει αλλού. Ενδιαφέρομαι για το πώς διαφορετικοί πολιτισμοί ερμηνεύουν αυτή τη συγκεκριμένη παραβολή σε όλη τη διάρκεια της ιστορίας τους. Θα διαπιστώσετε ότι το θέμα του ξένου που βοηθάει είναι ένα παγκόσμιο στοιχείο σε πολλές ηθικές παραδόσεις. Ελπίζω να ενσωματώσω αυτές τις διαπολιτισμικές προοπτικές στην τελική μου παρουσίαση για το μάθημα.
Θα σας παράσχω μια λίστα με ιστορικά σχόλια που διερευνούν το κοινωνιολογικό αντίκτυπο της ιστορίας. Σας ευχαριστώ. Ανυπομονώ να διερευνήσω πώς αυτές οι αρχαίες αλήθειες μπορούν να εφαρμοστούν στις σύγχρονες ηθικές προκλήσεις μας. Η αληθινή σοφία έγκυται στην ικανότητα να μεταφράζουμε τις ηθικές μας πεποιθήσεις σε συνεπή και συμπονετική δράση. Μάθημα 16. Ενότητα κοινότητας. Είναι πραγματικά αξιοσημείωτο να βλέπεις τόσους πολλούς διαφορετικούς πολιτισμούς συγκεντρωμένους σε ένα μέρος. Εκδηλώσεις σαν κι αυτοί φέρνουν τις κοινότητες πιο κοντά, έτσι δεν είναι? Απολύτως, και μας βοηθά να κατανοήσουμε τις μοναδικές προοπτικές των γειτόνων μας. Υπάρχει μια τάση προς τον εορτασμό της πολιτιστικής κληρονομιάς μέσω του τοπικού φαγητού και της μουσικής. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα σχετικά με την παγκοσμιοποίηση, αλλά η δύναμη της τοπικής κοινότητας παραμένει μια αμφιλεγόμενη αναγκαιότητα. Πιστεύω ότι ο αμοιβαίος σεβασμός είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο χτίζεται μια σταθερή κοινωνία. Πιστεύετε ότι η τεχνολογία έχει διευκολύνει τους ανθρώπους να συνδέονται πέρα από πολιτισμικά χάσματα? Ενώ οι ψηφιακές πλατφόρμες παρέχουν πρόσβαση, τα φυσικά φεστιβάλ όπως αυτό δημιουργούν έναν πολύ βαθύτερο δεσμό. Θα καταγράψω τον αριθμό των παρευρισκομένων για να δείξω στο Συμβούλιο την επιτυχία αυτής της πρωτοβουλίας. Έχω παρατηρήσει ότι η νεότερη γενιά είναι ιδιαίτερα ενθουσιώδης με τη συμμετοχή της σήμερα. Αυτό είναι ένα θετικό σημάδι για το μέλλον της γειτονιάς μας και την κοινωνική της συνοχή. Θα πρέπει να εξετάσουμε το ενδεχόμενο διοργάνωσης μιας παρόμοιας εκδήλωσης κατά τη διάρκεια του φθινοπόρου για να διατηρήσουμε αυτή τη δυναμική. Θα συζητήσω αυτή την πρόταση με το Κοινοτικό Συμβούλιο κατά την επόμενη επίσημη συνέλευσή μας. Είναι ζωτική σημασίας να συνεχίσουμε να καλλιεργούμε ένα περιβάλλον όπου όλοι θα αισθάνονται ευπρόσδεκτοι και θα εκτιμώνται. Συμφωνώ, η συμπερίληψη θα πρέπει να αποτελεί μόνιμο χαρακτηριστικό της τοπικής μας διακυβέρνησης. Είμαι ευγνώμων που έχω την ευκαιρία να συνεισφέρω μαζί σας σε ένα τόσο σημαντικό έργο. Η αφοσίωσή σας στο τμήμα εξυπηρέτησης πελατών ήταν υποδειγματική καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Θα ολοκληρώσω την οργάνωση των εντύπων σχολείων πριν ξεκινήσει η τελετή λήξης απόψε. Ανυπομονώ να εξετάσω αυτές τις πληροφορίες για να βελτιώσω τις μελλοντικές μας δράσεις στην κοινότητα. Μάθημα 17. Οδοντική υγεία. Είμαι στην ευχάριστη θέση να αναφέρω ότι εξαμηνιαίος οδοντιατρικός μου έλεγχος σήμερα ήταν απολύτως επιτυχής. Αυτά είναι εξαιρετικά νέα. Σας ενημέρωσε ο οδοντίατρος αν είχατε τεριδόνα? Επιβεβαίωσε ότι δεν είχα τεριδόνα. Μου καθάρισε τα δόντια με οδοντικό νήμα και έβαλε φθόριο και γύρω από τα δόντια μου. Υπάρχει μια έντονη συζήτηση σχετικά με την αναγκαιότητα των θεραπείων με φθόριο για τους ενήλικες. Ενώ είναι αμφιλεγόμενο σε ορισμένους κύκλους, οι περισσότεροι επαγγελματίες υποστηρίζουν τα προστατευτικά του ωφέλη. Πολλή δημοσιότητα υπάρχει γύρω από τις οδοντόκρεμες με φυσικό άνθρακα, ωστόσο οι παραδοσιακές μέθοδοι φαίνονται πιο αξιόπιστες. Προτιμώ να ακολουθώ τις συστάσεις που βασίζονται σε στοιχεία και παρέχονται από έναν αδιούχο επαγγελματία. Πόσο συχνά αντικαθιστάτε τη χειροκίνητη οδοντόβουρτσά σας για να εξασφαλίσετε βέλτιστη στοματική υγιεινή? Ακολουθώ τη συνήθη συμβουλή να το αντικαθιστώ κάθε 3 μήνες ή μετά από μια σοβαρή ασθένεια. Θα ζητήσω από την υγιεινολόγο να μου κάνει μια επίδειξη σχετικά με την πιο αποτελεσματική τεχνική χρήσης οδοντικού νήματος σήμερα. Αυτή είναι μια πολύ προληπτική προσέγγιση. Η πρόληψη είναι πολύ πιο άνετη από τη διορθωτική χειρουργική επέμβαση. Σκέφτομαι επίσης μια επαγγελματική διαδικασία λεύκανσης πριν από την τελετή αποφύτισης τον επόμενο μήνα. Θα πρέπει να συζητήσετε την πιθανή ευαισθησία της αδαμαντίνης σας με τον οδοντίατρο πριν προχωρήσετε. Σίγουρα θα το λάβω υπόψη μου για να αποφύγω οποιαδήποτε περιττή ταλαιπωρία. Ένα υγιές χαμόγελο είναι ζωτικής σημασίας για την επαγγελματική και προσωπική παρουσίαση κάποιου.
Νιώθω πολύ πιο σίγουρος για το ραντεβού μου τώρα που άκουσα για τη θετική σας εμπειρία. Είμαι βέβαιος ότι τα αποτελέσματά σας θα είναι εξίσου ευνοϊκά με τα δικά μου σήμερα το πρωί. Θα προχωρήσω τώρα προς τη ρεσεψιόν, καθώς με φωνάζουν για το ραντεβού. Θα σας περιμένω στο σαλόνι μέχρι να ολοκληρωθεί η συμβουλευτική σας συνάντηση. Μάθημα 18. Βιομηχανικές μετατοπίσεις. Το τοπίο της εθνικής οικονομίας έχει μεταμορφωθεί σημαντικά τον τελευταίο αιώνα. Αυτή τη στιγμή εξετάζουμε τις βιομηχανίες άνθρακα, σιδηροδρόμων και χάλιβα κατά την περίοδο αιχμής της παραγωγής. Είναι ένα θλιβερό γεγονός ότι η χαλιβουργία έχει χάσει πάνω από 1.000.000 θέσεις εργασίας από εκείνη την εποχή. Υπάρχει μια δημοφιλή συζήτηση σχετικά με το πως ο αυτοματισμός θα συνεχίσει να επηρεάζει τους τομείς της χειρονακτικής εργασίας. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από τη τεχνητή νοημοσύνη, ωστόσο η παρακμή της βαριάς βιομηχανίας παραμένει ένα αμφιλεγόμενο πολιτικό θέμα. Πιστεύω ότι τα προγράμματα επανεκπαίδευσης είναι απαραίτητα για τους εργαζόμενους που έχουν εκτοπιστεί από την τεχνολογική πρόοδο. Πιστεύετε ότι η μετάβαση σε μια οικονομία που βασίζεται στις υπηρεσίες είναι βιώσιμη για την εργατική τάξη? Αποτελεί μια σημαντική πρόκληση που απαιτεί μια ολοκληρωμένη αναθεώρηση του εκπαιδευτικού μας συστήματος. Θα αναλύσω τα δεδομένα σχετικά με το κλείσιμο των τοπικών εργοστασίων παραγωγής στο Βορρά. Είναι ενδιαφέρον να δούμε πως αυτοί οι πρώην βιομηχανικοί κόμβοι προσπαθούν να επανεφεύρουν τον εαυτό τους. Μερικά έχουν μετατραπεί με επιτυχία σε κέντρα τεχνολογικής καινοτομίας και πράσινης ενέργειας. Θα εστιάσω τη διατριβή μου στις κοινωνικές συνέπειες της παρακμής του τομέα της εξόρυξης άνθρακα. Αυτό θα παράσχει μια πολύ σημαντική ανθρώπινη προοπτική στην ευρύτερη οικονομική μας έρευνα. Ελπίζω να βρω πρωτογενείς πηγές που τεκμηριώνουν την καθημερινή ζωή των εργατών του εργοστασίου. Τα αρχεία του Πανεπιστημίου περιέχουν πολλά προσωπικά ημερολόγια από τις αρχές του 20ου αιώνα για την ανασκόπησή σας. Αυτά τα έγγραφα θα είναι ανεκτήμητα για τη δημιουργία μιας αυθεντικής αφήγησης εκείνης της περίοδου. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι η έρευνά μας αναγνωρίζει τόσο τα οικονομικά δεδομένα όσο και την ανθρώπινη εμπειρία. Θα συνεχίσω την ανασκόπηση της βιβλιογραφίας μου μέχρι να ολοκληρώσει η βιβλιοθήκη της εργασίας της για το βράδυ. Θα σας βοηθήσω να συνθέσετε αυτά τα ποικίλα σύνολα δεδομένων σε ένα συνεκτικό ακαδημαϊκό επιχείρημα. Μάθημα 19. Διαμορφωτικοί δάσκαλοι. Πιστεύω ότι οι εκπαιδευτικοί που συναντάμε στα νιάτα μας καθορίζουν την τελική επαγγελματική μας πορεία. Ποια είναι μια ερώτηση που κάνεις για να μάθεις για τον αγαπημένο δάσκαλο κάποιου από την παιδική του ηλικία? Συνήθως ρωτάω ποιες συγκεκριμένες ιδιότητες κάνουν αυτό το άτομο να ξεχωρίζει από τα άλλα μέλη ΔΕΛΤΑ. Υπάρχει μια τάση εκτίμησης για τους εκπαιδευτικούς που δίνουν προτεραιότητα στη συναισθηματική νοημοσύνη έναντι της μηχανικής απομνημόνευσης. Υπάρχει μεγάλος θόρυβος σχετικά με τη ψηφιακή μάθηση, αλλά ο αντίκτυπος ενός ανθρώπινου μέντορα παραμένει μια αμφιλεγόμενη συζήτηση. Θυμάμαι έναν καθηγητή μαθηματικών που είχε μια εξαιρετική ικανότητα να απλοποιεί πολύπλοκες εξισώσεις. Επηρέασε αυτή η εμπειρία την απόφασή σας να ακολουθήσετε πτυχίο στις θετικές επιστήμες? Σίγουρα αφαίρεσε τον φόβο για το θέμα και τον αντικατέστησε με ένα αίσθημα γνήσιας περιέργειας. Θα θυμάμαι πάντα τον καθηγητή ιστορίας μου, ο οποίος με δίδαξε τη σημασία της κριτικής σκέψης. Είναι ένα αξιοσημείωτο δώρο όταν ένας δάσκαλος μπορεί να εμπνεύσει ένα μαθητή να σκέφτεται ανεξάρτητα. Πιστεύετε ότι οι σύγχρονοι εκπαιδευτικοί αντιμετωπίζουν περισσότερες προκλήσεις λόγω της συνεχούς παρουσίας ψηφιακών περισπασμών? Πρέπει να εργαστούν πολύ πιο σκληρά για να εμπλέξουν τους μαθητές σε έναν κόσμο άμεσης ικανοποίησης.
Πιστεύω ότι ένας δάσκαλος που μπορεί να πει μια συναρπαστική ιστορία θα διατηρεί πάντα την προσοχή της τάξης. Θα προσπαθήσω να ενσωματώσω αυτές τις τεχνικές αφήγησης στις δικές μου παρουσιάσεις στο επόμενο εξάμηνο. Αυτός θα είναι ένας πολύ αποτελεσματικός τρόπος για να επικοινωνήσετε την έρευνά σας σε ένα ποικίλο κοινό. Είμαι ευγνώμων για τη βάση που μου παρήχε η πρώιμη εκπαίδευσή μου για την τρέχουσα επιτυχία μου. Θα πρέπει να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να κάνουμε μια δωρεά στο Ταμείο Υποτροφιών του Πανεπιστημίου προς τιμήν των μέντορών μας. Αυτή είναι μια πολύ ευγενική πρόταση. Θα συνεισφέρω ένα μέρος των οικονομιών μου σε αυτόν τον σκοπό. Θα ολοκληρώσω τα έγγραφα για τη δωρεά, ώστε να διεκπεραιωθούν πριν από το τέλος του οικονομικού έτους. Μάθημα 20. Εξοπλισμός πεζοπορίας. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι είμαστε επαρκώς προετοιμασμένοι για το τραχύ έδαφος του Εθνικού Πάρκου. Πιστεύω ότι τα αθλητικά παπούτσια είναι καλύτερα. Είναι πιο υποστηρικτικά από τα καθημερινά παπούτσια για περπάτημα μεγάλων αποστάσεων. Ωστόσο, για απότομες κλίσεις, οι ειδικές μπότες πεζοπορίας παρέχουν ανώτερη σταθερότητα στον αστράγαλο. Να φέρουμε μαζί μας ένα μπουφάν ή ένα πουλόβερ για να προστατευτούμε από το βραδινό κρύο. Ένα ελαφρύ, αδιάβροχο μπουφάν είναι μια δημοφιλής επιλογή για τους πεζοπόρους που εκτιμούν την ευελιξία και την προστασία. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από τον εξαιρετικά ελαφρύ εξοπλισμό, αλλά ανησυχώ για την ανθεκτικότητα τέτοιων υλικών. Είναι μια αμφιλεγόμενη απόφαση αν θα δοθεί προτεραιότητα στο βάρος του σακιδίου ή στην ανθεκτικότητα του εξοπλισμού. Θα επιλέξω μια βασική στρώση που απομακρύνει την υγρασία για να διασφαλίσω ότι παραμένω στεγνή και άνετη. Πιστεύετε ότι θα έπρεπε να αγοράσουμε και ένα σετ μπαστούνια πεζοπορίας για να βοηθήσουμε στην κατάβαση? Θα ήταν πολύ ωφέλιμα για τη μείωση της πρόσκρουσης στα γόνατά μας κατά τη διάρκεια των απότομων τμήματων. Θα ερευνήσω ξανά την τοπική πρόγνωση καιρού πριν οριστικοποιήσουμε τις αγορές μας. Ανυπομονώ για την πανοραμική θέα από την κορυφή του βουνού. Θα είναι μια ικανοποιητική εμπειρία που θα δικαιολογήσει τη σωματική προσπάθεια που απαιτείται για να φτάσει κανείς στην κορυφή. Θα πάρω μαζί μου αρκετή ποσότητα σνακ υψηλής ενέργειας και καθαρό νερό για το ταξίδι μας. Η ασφάλεια πρέπει να είναι το κύριο μέλημά μας, γι' αυτό θα πρέπει να έχουμε μαζί μας και ένα ολοκληρωμένο kit πρώτων βοηθειών. Είμαι έτοιμος να ξεκινήσω την ανάβαση μόλις φτάσουμε στην αρχή του μονοπατιού το Σάββατο το πρωί. Πρέπει να θυμόμαστε να ακολουθούμε την αρχή του, μην αφήνουμε ίχνη, για να διατηρήσουμε το περιβάλλον. Συμφωνώ, πρέπει να προστατεύσουμε τη φυσική ομορφιά της άγριας φύσης για να την απολαύσουν οι μελλοντικοί επισκέπτες. Θα προχωρήσω στο ταμείο για να ολοκληρώσω την αγορά των απαραίτητων προμηθειών μας. Μάθημα 21. Σχεδιασμός δείπνου. Θα ήθελα η επερχόμενη συνάντησή μας να αποτελέσει μια πραγματικά αξέχαστη εμπειρία για τους καλεσμένους μας. Έχετε κάποια συμβουλή ή υπόδειξη? Αρχικά, θα πρέπει να αποφασίσουμε για το θέμα του δείπνου σας. Έχω μια τάση προς ένα μεσογειακό θέμα, εστιάζοντας σε φρέσκα υλικά και τοπικές σπεσιαλιτέ. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από τη μοριακή γαστρονομία, αλλά θεωρώ ότι τα παραδοσιακά, χορταστικά γεύματα είναι πιο φιλόξενα. Είναι μια αμφιλεγόμενη επιλογή αν θα σερβίρετε ένα επίσημο δείπνο σε καθιστό τραπέζι ή έναν πιο χαλαρό μπουφέ. Ένα γεύμα σε καθιστή θέση επιτρέπει μια πιο δομημένη συζήτηση και μια εκλεπτισμένη ατμόσφαιρα. Θα ετοιμάσω ένα μενού 3 πιάτων που περιλαμβάνει μια εποχιακή σαλάτα και ένα χαρακτηριστικό κυρίως πιάτο. Θα πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη τους διατροφικούς περιορισμούς των συναδέλφων μας, όπως η ευαισθησία στη γλουτένη. Θα διασφαλίσω ότι υπάρχουν διαθέσιμες εναλλακτικές λύσεις υψηλής ποιότητας για κάθε καλεσμένο που θα παραστεί στο πάρτι. Θα διαχειρίζομαι τις προσκλήσεις και θα παρακολουθώ τις απαντήσεις για να διασφαλίσω τον ακριβή αριθμό των καλεσμένων. Παρακαλούμε ενημερώστε όλους ότι η εκδήλωση θα ξεκινήσει ακριβώς στις 7 το βράδυ.
Θα επιλέξω επίσης μια λίστα αναπαραγωγής κλασικής μουσικής για να δημιουργήσω ένα διακριτικό και κόμψο φόντο. Αυτό θα συμπληρώσει τέλεια το επίσημο σκηνικό που προσπαθούμε να δημιουργήσουμε για τους φίλους μας. Πιστεύετε ότι πρέπει να ετοιμάσουμε και ένα μικρό δώρο ή αναμνηστικό για να το πάρουν οι καλεσμένοι σπίτι? Ένα χειρόγραφο σημείωμα ή μια μικρή χειροποίητη λιχουδιά θα ήταν μια πολύ στοχαστική και προσωπική χειρονομία. Ανυπομονώ να δω πώς θα υλοποιηθεί όλος ο προγραμματισμός μας τη βραδιά της εκδήλωσης. Οι οργανωτικές σας δεξιότητες είναι απαραίτητες για την επιτυχία μιας τόσο σύνθετης οικιακής επιχείρησης. Θα πάω στην εξειδικευμένη αγορά αύριο το πρωί για να προμηθευτώ τα πιο φρέσκα βιολογικά προϊόντα που διατίθενται. Εκτιμώ την αφοσίωσή σας, είμαι βέβαιος ότι αυτή θα είναι μια εξαιρετική βραδιά για όλους. Μάθημα 22. Χρόνος μπροστά στην οθόνη. Έχω παρατηρήσει ότι περνάμε ένα σημαντικό μέρος της βραδιάς μας αλληλεπιδρώντας με ψηφιακές οθόνες. Πιστεύω ότι πρέπει να αρχίσουμε να μειώνουμε το χρόνο που περνάμε μπροστά στην οθόνη. Αυτή είναι μια πολύ καλή ιδέα, νομίζω. Θα μπορούσαμε να αντικαταστήσουμε αυτές τις ώρες με πιο ουσιαστικές δραστηριότητες όπως το διάβασμα ή η άμεση συζήτηση. Υπάρχει μια αυξανόμενη ανησυχία σχετικά με την επίδραση του μπλε φωτός στην ποιότητα του νυχτερινού μας ύπνου. Υπάρχει μεγάλη δημοσιότητα σχετικά με τις αποδράσεις ψηφιακής αποτοξίνωσης, αλλά η καθημερινή πειθαρχία είναι μια πιο βιώσιμη προσέγγιση. Είναι αμφιλεγόμενο αν τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης βελτιώνουν τις διασυνδέσεις μας ή αν στην πραγματικότητα αυξάνουν το αίσθημα απομόνωσής μας. Θεωρώ ότι ένα έντυπο βιβλίο επιτρέπει ένα βαθύτερο επίπεδο εστίασης και πνευματικής εμπλοκής. Θα ορίσω την ώρα πριν τον ύπνο ως περίοδο, χωρίς συσκευές, για όλο τον οικοκυριό μας. Πιστεύεις ότι θα βιώσουμε ένα αίσθημα απόσυρσης αν αποσυνδεθούμε τόσο απότομα? Μπορεί να είναι δύσκολο στην αρχή, αλλά τα μακροπρόθεσμα ωφέλη για την ψυχική μας υγεία είναι αναμφισβήτητα. Θα τοποθετήσω τις κινητές μας συσκευές σε διαφορετικό δωμάτιο για να μην πειράζω να ελέγχουμε τις ειδοποιήσεις. Θα μπορούσαμε επίσης να ανακαλύψουμε ξανά τη χαρά του να παίζουμε επιτραπέζια παιχνίδια ή να ασχολούμαστε με παραδοσιακά χόμπι. Αυτός θα ήταν ένας υπέροχος τρόπος να περάσουμε τον ελεύθερο χρόνο μας με έναν πιο διαδραστικό και κοινωνικό τρόπο. Ανυπομονώ για τη σαφήνεια και την ηρεμία που θα προσφέρει η μείωση του ψηφιακού θορύβου. Είναι σημαντικό να είμαστε οι κυρίαρχοι της τεχνολογίας μας, αντί να τις επιτρέπουμε να μας ελέγχει. Θα ξεκινήσω απενεργοποιώντας όλες τις μη απαραίτητες ειδοποιήσεις, τις επαγγελματικές και προσωπικές μου συσκευές απόψε. Αυτό είναι ένα πολύ πρακτικό πρώτο βήμα προς την ανάκτηση του χρόνου μας και της γνωστικής μας εστίασης. Νιώθω ήδη πιο χαλαρός απλώς και μόνο επειδή πήρα την απόφαση να δώσω προτεραιότητα στις αλληλεπιδράσεις με τον πραγματικό κόσμο. Είμαι βέβαιος ότι αυτή η νέα συνήθεια θα μας οδηγήσει σε έναν πιο ισορροπημένο και ικανοποιητικό τρόπο ζωής. Μάθημα 23. Αξιολογήσεις ταξιδιού. Βρήκα έναν προορισμό που προσφέρει μια ποικιλία από ιστορικά αξιοθέατα και έχει καλές αξιολογήσεις στο διαδίκτυο. Είχατε ποτέ μια κακή εμπειρία με μια τοποθεσία που φαινόταν τέλεια στις διαφημίσεις? Κάποτε επισκέφτηκα ένα θέρετρο που χρησιμοποίησε παραπλανητικές φωτογραφίες για να κρύψει την έλλειψη σύγχρονων εγκαταστάσεων. Υπάρχει μια τάση εξάρτησης από τις αξιολογήσεις από ομοτήμους, αλλά μερικές φορές αυτές οι αναφορές μπορεί να είναι εξαιρετικά υποκειμενικές. Υπάρχει πολλή δημοσιότητα γύρω από τις τοποθεσίες που είναι διαθέσιμες στο Instagram, ωστόσο η ίδια η εμπειρία είναι συχνά αμφιλεγόμενη και απογοητευτική. Είναι ζωτική σημασίας να διασταυρώνουμε πολλαπλές πλατφόρμες για να διασφαλίσουμε την ακρίβεια των πληροφοριών που λαμβάνουμε. Θα διερευνήσω τα συγκεκριμένα σχόλια σχετικά με την ασφάλεια και την καθαριότητα των τοπικών μέσων μεταφοράς. Πιστεύετε ότι πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα σε ένα ξενοδοχείο που βρίσκεται στο κέντρο της πόλης ή σε ένα που είναι πιο απομονωμένο?
Μια κεντρική τοποθεσία θα μας επιτρέψει να επισκεφτούμε τα σημαντικότερα αξιοθέατα, χωρίς να χάνουμε χρόνο σε μεγάλες μετακινήσεις. Θα ελέγξω επίσης αν το προσωπικό μιλάει καλά την αγγλική γλώσσα για να διευκολύνω την επικοινωνία μας. Αυτό σίγουρα θα έκανε τις αλληλεπιδράσεις μας με τον τοπικό κλάδο των υπηρεσιών πολύ πιο αποτελεσματικές. Χαίρομαι που είμαστε τόσο σχολαστικοί στην έρευνά μας πριν δεσμευτούμε τον ταξιδιωτικό μας προϋπολογισμό. Ένα επιτυχημένο ταξίδι είναι αποτέλεσμα σχολαστικού σχεδιασμού και ρεαλιστικής αξιολόγησης των προσδοκιών. Ελπίζω να βρω μια ισορροπία μεταξύ δημοφιλών αξιοθέατων και των πιο ήσυχων, λιγότερο εξερευνημένων περιοχών της πόλης. Θα χρησιμοποιήσουμε έναν επαγγελματία ξεναγό για την πρώτη ημέρα για να κατανοήσουμε τη διάταξη της πόλης. Αυτή ακούγεται σαν μια λογική στρατηγική που θα μας βοηθήσει να πλοηγηθούμε στην περιοχή με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση. Θα προχωρήσω στην κράτηση των πτήσεων τώρα που έχουμε καταλήξει σε συνένεση για το τελικό δρομολόγιο. Θα ετοιμάσω τις αποσκευές μου αυτό το Σαββατοκύριακο για να βεβαιωθώ ότι είμαι έτοιμος για την αναχώρησή μας την επόμενη Παρασκευή. Ανυπομονώ για την εξερεύνηση μιας νέας κουλτούρας και της μοναδικής ιστορικής της κληρονομιάς. Μάθημα 24. Ψηφιακό απόρριτο. Σε αυτή την εποχή της διαδεδομένης συλλογής δεδομένων, η προστασία των προσωπικών μας πληροφοριών είναι επιτακτική. Η κατανόηση των πολιτικών απορρίτου της πλατφόρμας βοηθάει επίσης. Πιστεύω ότι πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Συμφωνώ. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ποιος μπορεί να δει τα προσωπικά μας δεδομένα και πώς αυτά χρησιμοποιούνται από τις εταιρείες. Υπάρχει μια αυξανόμενη ευαισθητοποίηση σχετικά με την πώληση πληροφοριών χρηστών σε τρίτες διαφημιστικές εταιρείες. Υπάρχει πολύς θόρυβος γύρω από τη χρήση δωρεάν υπηρεσιών, αλλά ο χρήστης είναι συχνά το προϊόν σε αυτές τις συναλλαγές. Είναι αμφιλεγόμενο κατά πόσον η πλήρης ψηφιακή ιδιωτικότητα είναι καν δυνατή σε έναν κόσμο διασυνδεδεμένων συσκευών. Μπορούμε να μειώσουμε σημαντικά τον κίνδυνο χρησιμοποιώντας κρυπτογραφημένη επικοινωνία και σύνθετους, μοναδικούς κωδικούς πρόσβασης. Συνιστάτε τη χρήση ενός διαχειριστή κωδικών πρόσβασης για τη διαχείριση του μεγάλου αριθμού λογαριασμών που έχω. Είναι ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να διατηρήσετε υψηλή ασφάλεια χωρίς το βάρος της απομνημόνευσης κάθε λεπτομέρειας. Θα ενεργοποιήσω επίσης τον έλεγχο ταυτότητας δύο παραγόντων σε όλα τα ακαδημαϊκά και οικονομικά μου προφίλ σήμερα. Αυτό προσθέτει ένα ζωτικό επίπεδο προστασίας που είναι πολύ δύσκολο να παρακαμφθεί από μη εξουσιοδοτημένα άτομα. Ανησυχώ για την ποσότητα των πληροφοριών που έχω μοιραστεί στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στο παρελθόν. Θα πρέπει να διεξάγετε μια ολοκληρωμένη αναθεώρηση του ιστορικού των αναρτήσεών σας και να αφαιρέσετε τυχόν ευαίσθητες λεπτομέρειες. Θα προσαρμόσω επίσης τις ρυθμίσεις μου ώστε να διασφαλίσω ότι μόνο οι επιβεβαιωμένες επαφές μου μπορούν να δουν τη δραστηριότητά μου. Η επαγρύπνηση είναι το τίμημα της ασφάλειας σε ένα τοπίο που εξελίσσεται συνεχώς και παρουσιάζει νέες απειλές. Εκτιμώ τις επαγγελματικές σας γνώσεις. Νιώθω πολύ πιο ασφαλής τώρα που έχω ένα σαφές σχέδιο. Είναι χαρά μου να σας βοηθήσω να πλοηγηθείτε στις πολυπλοκότητες του σύγχρονου ψηφιακού περιβάλλοντος. Θα ξεκινήσω τον έλεγχο των ψηφιακών μου λογαριασμών μόλις ολοκληρώσω αυτήν την πανεπιστημιακή εργασία. Θα είμαι διαθέσιμος για να απαντήσω σε οποιασδήποτε τεχνικές ερωτήσεις προκύψουν κατά τη διάρκεια του ελέγχου ασφαλείας σας. Μάθημα 25. Επιχειρηματική άνθηση. Παρακολουθώ την εξέλιξη της νέας σας επιχείρησης με μεγάλο επαγγελματικό ενδιαφέρον. Αυτό είναι αξιέπαινο, ανυπομονώ να δω και την επιχείρησή σας να ακμάζει τον επόμενο χρόνο. Σας ευχαριστώ. Καλή τύχη με την επερχόμενη κυκλοφορία του προϊόντος σας, καθώς πιστεύω ότι έχει σημαντικό δυναμικό. Υπάρχει μια τάση εστίαση σε βιώσιμα επιχειρηματικά μοντέλα που δίνουν προτεραιότητα στην κοινωνική ευθύνη έναντι του κέρδους.
Υπάρχει πολλή δημοσιότητα σχετικά με τις ανατρεπτικές, νεοσύστατες επιχειρήσεις, αλλά μια σταθερή βάση ηθικής είναι μια αμφιλεγόμενη αναγκαιότητα. Πιστεύω ότι η ειλικρίνεια με τους πελάτες είναι ο πιο σημαντικός παράγοντας για την επίτευξη μακροπρόθεσμης επιτυχίας. Πιστεύετε ότι η πανεπιστημιακή σας εκπαίδευση σας παρήχε τις πρακτικές δεξιότητες που απαιτούνται για την ηγεσία? Παρήχε το θεωρητικό πλαίσιο, αλλά η πραγματική εμπειρία στη διοίκηση είναι πολύ πιο απαιτητική. Θα σας συστήσω μερικούς από τους συναδέλφους μου που έχουν εκτεταμένη εμπειρία στον κλάδο του λιανικού εμπορίου. Αυτή θα ήταν μια υπέροχη ευκαιρία για μένα να μάθω από εκείνους που έχουν ήδη πετύχει. Η δικτύωση δεν αφορά απλώς την ανταλλαγή καρτών, αφορά την οικοδόμηση αμοιβαία επωφελών σχέσεων. Θα ετοιμάσω μια σύντομη παρουσίαση που θα περιγράφει την αποστολή της εταιρείας μου και τα μελλοντικά μας σχέδια ανάπτυξης. Φροντίστε να τονίσετε τη μοναδική πρόταση αξίας που διαφοροποιεί την εταιρεία σας από τον ανταγωνισμό. Έχω μεγάλο κίνητρο να εργάζομαι σκληρά και να έχω θετικό αντίκτυπο στην τοπική μας οικονομία μέσω της δουλειάς μου. Ο ενθουσιασμός σας είναι μεταδοτικός και σίγουρα θα χρησιμεύσει ως καταλύτης για τα μελλοντικά σας επιτεύγματα. Ελπίζω να προσφέρω πολύ σύντομα ευκαιρίες απασχόλησης και σε άλλους νέους αποφύτους στην κοινότητά μας. Αυτός είναι ένας πολύ φιλόδοξος και ευγενής στόχος που αντικατοπτρίζει τη δέσμευσή σας στο κοινό καλό. Θα συνεχίσω να βελτιώνω την επιχειρηματική μου στρατηγική με βάση τα σχόλια που έλαβα από εσάς σήμερα. Είμαι βέβαιος ότι η επιμονή και το όραμά σας θα σας οδηγήσουν σε ένα πολύ επιτυχημένο επαγγελματικό μέλλον.